Γεια σας και konnichiwa από εμένα και το τραπεζομαντιλένιο μου πουκαμισάκι, το καινούριο. Μου αρέσει εμένα, μου αρέσει. Έχει και λεπτομεριούλες, πετσετάκι λέω. Πετσετάκι, πώς το λένε, τσέπη. Χίλια συγγνώμη για την καθυστέρηση. Αυτό το βίντεο είναι απόπειρα νούμερο 5. Έχω κάνει, έκανα 4 βίντεο πριν από αυτό. Δεν μου βγαίνει. Η αλήθεια είναι ότι δυσκολεύομαι πάρα πολύ να σας πω όλα αυτά που θέλω να σας πω σε σχετικά μικρό χρονικό διάστημα. Ελπίζω αυτό να είναι... Η Ελένη στο Τζαπάν. Για όσους κάνατε κλικ σε αυτό το βίντεο για πρώτη φορά, είμαι η Ελένη, ζω στο Τόκιο και κάνω βίντεο για τη ζωή μου και τις εμπειρίες μου εδώ. Εάν σας αρέσει η Ιαπωνία και θέλετε να μάθετε διάφορα πράγματα για την Ιαπωνία και γενικά για τον πολιτισμό και την κουλτούρα εδώ, σας συνιστώ να κάνετε εγγραφή. Επίσης κάτι που όλο ξεχνάω να αναφέρω, μπορείτε να με βρείτε και στο Instagram και στο Facebook, να μου στείλετε εκεί τις ερωτήσεις σας και ό,τι άλλο θέλετε μπορείτε να μου το στείλετε, φωτογραφίες από τα ταξίδια σας εδώ, εάν έχετε απορίες για οτιδήποτε μπορείτε να μου στείλετε στο Instagram και στο Facebook. Ναι. Επίσης να σας πω ότι σε αυτό το βίντεο χρησιμοποιώ αποσπάσματα από συνεντεύξεις που έχουν δοθεί στον YouTuber Greg Lam και στο κανάλι του Life Where I'm From. Έχω πάρει αποσπάσματα από το βίντεο What's it like working in Japan? Short version. Ήταν συνεντεύξεις από Ιάπωνες που έχουν εργαστεί και στο εξωτερικό και εδώ στην Ιαπωνία, οπότε έχουν ένα μέτρο σύγκρισης και μιλάνε για τις εμπειρίες τους. Άμα έχετε χρόνο, το έχω βάλει το link από κάτω στην περιγραφή του βίντεο, να πάτε να το δείτε. Ευχαριστώ πολύ, Greg. Thank you. Σε αυτό το βίντεο θα μοιραστώ μαζί σας τις γνώσεις μου, τις απόψεις μου, ό,τι συμπεράσματα έχω βγάλει, ό,τι έχω συνειδητοποιήσει τα 5 χρόνια που είμαι εδώ, πάνω στο πολύ πολύπλοκο θέμα που είναι η εργασία εδώ στην Ιαπωνία. Οι πηγές μου είναι κυρίως συζητήσεις που έχω κάνει με μαθητές μου στη σχολή που δουλεύω και με τον σύζυγό μου που είναι Ιάπωνας και φίλους και γνωστούς που γύρω εδώ τριγύρω. Επίσης διάβασα αρκετά πράγματα και είδα κάποιες εκπομπές πάνω σε αυτό το θέμα, οπότε πήρα και κάποιες πληροφορίες και από εκεί, αλλά σε καμία περίπτωση, this is a disclaimer, σε καμία περίπτωση δεν είναι αυτό το βίντεο επιστημονική έρευνα ή δημοσιογραφικό ρεπορτάζ, είναι απλά και μόνο έκφραση απόψεων. Συγχωρέστε τα λάθη που κάνω, φταίει το ότι ό,τι διάβασα, ό,τι έχω μάθει, τα έχω μάθει όλα στα αγγλικά. Έχω όλες τις πληροφορίες στο μυαλό μου στα αγγλικά και να τα μεταφέρω όλα αυτά από αγγλικά στα ελληνικά είναι λίγο έτσι δυσκολούτσικο, γι' αυτό και κολλάω πολλές φορές. Συγχωρέστε αυτό το μικρό μου. Επιτρέψτε μου λοιπόν να μοιραστώ μαζί σας με λίγα λόγια του λόγου που αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο. Ο λόγος αυτός είναι τα στερεότυπα, τα οποία τα απεχθάνομαι. Γιατί τα απεχθάνομαι θα με πείτε. Να σας πω, έφυγα από την Ελλάδα το 2008, πριν τη μεγάλη κρίση, την οικονομική κρίση, και ζούσα σε έναν άλλον κόσμο. Είχα άλλες πεποιθήσεις, άλλες αντιλήψεις, ήμουνα και πολύ μικρή. Στο Λονδίνο είχα την ευκαιρία, είχα το προνόμιο να γνωρίσω και να μιλήσω και να συζητήσω και να συζήσω με ανθρώπους από όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου, και αυτό πραγματικά άνοιξε τους ορίζοντές μου. Επίσης, μία εμπειρία η οποία με έκανε να διαπιστώσω ότι τα στερεότυπα μόνο βλακίες είναι το γεγονός ότι το 2010, μετά τη μεγάλη κρίση και όλα αυτά τα τραγικά πράγματα που έγιναν στην Ελλάδα, από εκεί που ήταν όλο... Από πού είσαι? Από την Ελλάδα.
φιλόξενοι άτομοι. Φιλόξενοι άνθρωποι! Yeah! Oh, so nice! Έγινε Ελλάδα. Οι κλέφτες, πονηροί, καταχράζονται το δημόσιο. Βγαίνουν στη σύνταξη από τα 20. Δουλεύει όλη η Ευρώπη για να τρώει η Ελλάδα. Και αυτό με εξορίζε, με θύμωνε πάρα πολύ με θύμωνε. Και με πλήγωνε κιόλας, γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά ότι δεν είναι αλήθεια σε καμία περίπτωση. Και κυρίως το γεγονός ότι λέγανε πάρα πολύ το πόσο τεμπέληδες είναι οι Έλληνες, το πόσο λίγο δουλεύουν, το πόσο, ναι, είναι και καλά χύμα στο κύμα και την πληρώνουν οι Ευρωπαίοι. Αυτό πάρα πολύ με θύμωνε, γιατί ναι, αυτό το στερεότυπο έχει βάση, έχει κάποια αλήθεια. Δεν θα το αμφισβητήσω τελείως, δεν θα το διαγράψω τελείως, αλλά σε καμία περίπτωση δεν πιστεύω ότι πρέπει να χαρακτηρίζει έναν ολόκληρο λαό. Και το ίδιο ισχύει και για την Ιαπωνία, και όχι μόνο για την Ιαπωνία, για όλες τις χώρες αυτού του πλανήτη. Οπότε από τότε έχω σταματήσει να πιστεύω και να ακούω οτιδήποτε στερεοτυπικό. Πριν φύγω για την Ιαπωνία, κάτι το οποίο ακουγόταν πάρα πολύ, ακούγεται και μέχρι και σήμερα, είναι οι Ιάπωνες δουλεύουν μέχρι θανάτου. Οι Ιάπωνες οδηγούνται στην αυτοκτονία από την πολλή δουλειά. Οι Ιάπωνες δουλεύουν ως το περισσότερο από όλους τους λαούς όλης της γης. Οι Ιάπωνες περνάνε από πλήση εγκεφάλου. Και κουλουπού. Θα με ρωτήσετε, ρε Ελένη, τι μας λες? Ότι και καλά οι Ιάπωνες δεν δουλεύουν πολύ, ότι είναι ψέματα, ότι όλο αυτό είναι μόνο ένα στερεότυπο, λες Ελένη? No. Δεν λέω αυτό. Αλλά υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά, κάποιες νοοτροπίες, κάποια στοιχεία του Ιαπωνικού πολιτισμού, τα οποία είναι τόσο βαθιά χαραγμένα μέσα στο DNA και στο μυαλό όλων των Ιαπώνων, το οποίο είναι κάτι που είναι πολύ δύσκολο να το ξεπεράσουν. Αυτά τα χαρακτηριστικά του πολιτισμού είναι που πιστεύω εγώ ότι πρέπει να δώσουμε μεγαλύτερη έμφαση και κάποια κατανόηση, να τα δούμε λίγο με τη δική τους οπτική γωνία, έτσι ώστε να καταλάβουμε τι είναι αυτό που οδηγεί τους Ιάπωνες να δουλεύουν σε τόσο υπερβολικό βαθμό. Θέλω επίσης να σας πω ότι δεν πρόκειται να πάρω θέση, δεν πρόκειται να πω αυτό είναι σωστό, αυτό είναι λάθος ή έτσι είναι, έτσι δεν είναι. Είναι απλά, το ξαναλέω, έκφραση απόψεων και μοιράζομαι μαζί σας πληροφορίες. Δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Ένα από τα πιο έντονα και πιο σημαντικά χαρακτηριστικά του Ιαπωνικού πολιτισμού είναι η ομαδικότητα. Η αρμονία στην ομάδα, η αίσθηση του ανήκειν, η αλληλεγγύη, η ευχάριστη ατμόσφαιρα στο σύνολο είναι βασικές αξίες της Ιαπωνικής κοινωνίας. Εμείς μαθαίνουμε το πόσο σημαντικό είναι να είμαστε αυτόνομοι, να είμαστε ανεξάρτητοι, να πατάμε στα πόδια μας, να ζητάμε αυτό που θέλουμε. Αυτό εδώ δεν ισχύει τόσο πολύ. Σύμφωνα με τους Ιάπωνες, εάν η ομάδα, το σύνολο είναι δυνατό, τότε και τα άτομα που το δημιουργούν είναι επίσης πολύ δυνατά και έχουν και κύρος. Η μονάδα χωρίς τη στήριξη του συνόλου είναι ασήμαντη, είναι αδύναμη. Αυτό μαθαίνεται στους Ιάπωνες από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Από την οικογένεια, από το σχολείο, οι Ιάπωνες μαθαίνουν να είναι ενεργά μέλη της ομάδας, να συνεισφέρουν στο σύνολο, το νιώθουν οι Ιάπωνες, είναι μέσα στο DNA τους, είναι ο τρόπος ζωής, είναι ο τρόπος σκέψης, το βλέπετε και είναι φανερό παντού, από τον τρόπο που συμπεριφέρονται έξω στους κοινόχρηστους χώρους, είτε είναι αυτό από μαγαζιά είτε σε πάρκα, πάντα θα συμπεριφερθούν με τρόπο έτσι ώστε να μην γίνουν βάρος
τον άλλον, να μην ενοχλήσουν τους άλλους. Επίσης από το σχολείο μαθαίνουν πώς να είναι ενεργά μέλη, πώς να στηρίζουν και να συνεισφέρουν στην ομάδα, μαθαίνουν να, εκτός του ότι καθαρίζουν από μόνοι τους την τάξη, μαγειρεύουν, σερβίρουν το κολατσιό τους, το μεσημεριανό τους στους συμμαθητές τους, κάνουν απίστευτα πολλές δραστηριότητες οι οποίες έχουν ως βάση την ομαδικότητα, και αυτό συνεχίζεται στο μέλλον στην εργασία σου. Η εταιρεία που θα δουλέψεις ή το κατάστημα που θα δουλέψεις ή οπουδήποτε και αν δουλέψεις έχει την απέτηση από σένα να αφοσιωθείς 100% στην ομάδα, στην οικογένεια που είναι η δουλειά σου. Αυτό από την άλλη όμως προϋποθέτει και να αφήσεις ένα μέρος του εαυτού σου, ένα μέρος του εγώ σου, ένα μέρος των θέλων σου, για να μπορέσεις να αφομοιωθείς στην ομάδα και να γίνεις ένα με την ομάδα. Ένα δεύτερο χαρακτηριστικό είναι η σημασία στη λεπτομέρεια. Οι Ιάπωνες έχουν ένα θέμα με τη λεπτομέρεια και ένα θέμα με την τελειότητα. Υπάρχουν δύο λέξεις οι οποίες είναι πολύ σημαντικές όσον αφορά το να καταλάβεις τον Ιαπωνικό πολιτισμό. Η μία είναι το κονταβαρί και η άλλη είναι το κομακάι.いらっしゃい。じゃあとりあえず何飲む？とりあえずビールでいいんじゃないですか。じゃあビールとりあえず。ビールはありませんね。ビールはない。焼酎でいいか。あ、焼酎で。ね、水割りがいいな。焼酎。じゃあ焼酎。酒は一切置いてません。お寿司屋さん酒がない。うちはね、寿司を食ってもらう店なんでね。ね。嫌だったら帰ってもらっても結構だ。何？ふんってこれだって寿司屋ってさ。課長、ここもしかしたらすごいお店かもしれませんよ。すごい店？いや課長だよ、これ言えてる。これね、多分ね頑固だけども、味はもう抜群なんですよこれ。腕がいいんだ多分。こだわりの寿司屋って。こだわりの寿司屋ってこれ。じゃあすいません。いらっしゃい。先ほどはすいませんでした。すいませんでした。大将の寿司を食べさせてください。お願いします。お願いします。仕事をやらせてもらいます。仕事がいいよ。じゃあ大将ね、俺イカ握ってもらさい。あ、俺はじゃあ甘エビ握ってください。じゃあ私トロお願いします。私もトロで。いきなりだもんな。この店はよ、あっしが仕切ってんだよ。私の腕を信用して任しちゃもらえねえか。そりゃそうだよ。そうですね。プロなんだから。あ、そうですね。大将お任せで。お任せしましょう。すいませんでした。すいませんでした。大将のお任せお願いします。お願いします。えい。Κονταβάρι είναι κάτι που απασχολεί το μυαλό όλων των Ιαπώνων, αλλά σε πολύ διαφορετικό βαθμό από άτομο σε άτομο. Είναι κοινό χαρακτηριστικό του πολιτισμού, αλλά πολύ μοναδικό από άτομο σε άτομο. Αλλά το κονταβάρι είναι πάρα πολύ δύσκολο κάποιος να του δώσει μια ακριβής έννοια, όπως είναι ας πούμε σε ένα λεξικό. Καταρχήν το κονταβάρι συνδέεται με την περηφάνεια και όχι με την περηφάνεια, με την ιδέα του ότι είμαι ο καλύτερος μου, yeah. No. Με την προσωπική περηφάνεια, με την ευχαρίστηση που νιώθεις με τον εαυτό σου όταν έχεις κάνει καλή δουλειά, όταν έχεις δώσει τον καλύτερο σου εαυτό. Ένα είναι αυτό το κονταβάρι. Φανταστείτε να έρχεται μια μικρογραφία του εαυτού σας εδώ στο πίσω μέρος του μυαλού σας, η οποία σας καθοδηγεί και σας λέει μπορείς κι άλλο, μπορείς ακόμα καλύτερα, μπορείς κι άλλο, μπορείς να δουλέψεις λίγο παραπάνω, να το κάνεις ακόμα καλύτερο. Και επίσης, εάν αγνοείς αυτό τον εαυτό, αυτή τη μικρογραφία, σύμφωνα με τους Ιάπωνες, όσο αγνοείς αυτή τη μικρογραφία και λες, δεν πειράζει.
μωρέ, καλό είναι και έτσι, τότε είσαι αδύναμος χαρακτήρας. Όσο το ακολουθείς και προσπαθείς ακόμα περισσότερο και ακόμα περισσότερο και ακόμα περισσότερο, τότε είσαι και δυνατός χαρακτήρας. Από ό,τι έχω καταλάβει, για τους Ιάπωνες είναι η συνεχής επιδίωξη της τελειότητας με τη γνώση ότι δεν πρόκειται να την αγγίξουν ποτέ, να αγγίξουν την τελειότητα ποτέ. Οπότε και στην εργασία τους είναι πολλοί αυτοί που λένε κι άλλο, μπορούμε ακόμα καλύτερα και ακόμα καλύτερα και ακόμα καλύτερα, μπορούμε ακόμα περισσότερο, αλλά αυτό που σίγουρα μπορεί κάποιος να παραδεχτεί είναι ότι είναι παγκοσμίως γνωστό το πόσο υψηλής ποιότητας και το πόσο καλοφτιαγμένα είναι πολλά προϊόντα που κατασκευάζονται εδώ στην Ιαπωνία. Πόσο πολλοί άνθρωποι έρχονται εδώ είτε για να αγοράσουν μαχαίρια, να αγοράσουν υφάσματα, ακόμα και τα τζιν που είναι αμερικάνικης εφευρέσεως, τα ιαπωνικά τζιν χρησιμοποιούνται ως τα καλύτερα στον κόσμο. Και το τέλειο σέρβις. Υπάρχει όμως και το κομακάι, όπως σας είπα. Το κομακάι είναι να στοχεύουμε στην τελειότητα, αλλά έχει και μία αρνητική έννοια, η έννοια του ότι ασχολούμαστε με λεπτομέρειες οι οποίες δεν έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Λοιπόν, το επόμενο πράγμα που θέλω να κάνεις είναι το φόντο να κάνει pop και όλα αυτά που θέλω να είναι έντονα, θέλω να βάλεις το χρώμα χρυσαφί κόκκινο και όλες οι επικεφαλίδες να είναι διπλοσυρά. Ναι, σε ευχαριστώ. Τι να είναι, ζητάει όλες αυτές τις χαζολεπτομέρειες. Και μπορεί και μόνος του να τα κάνει, μωρέ, αυτά. Οι ίδιοι οι Ιάπωνες έχουν τυφλή εμπιστοσύνη στα δικά τους προϊόντα και έχουν και την απέτηση να είναι πάντα top. Οπότε ο έμπορας ή ο βιομήχανος ή ο καταστηματάρχης, ο οποιοσδήποτε, ξέροντας ότι οι καταναλωτές του έχουν τόσο υψηλά στάνταρ, πρέπει και εκείνος να προσπαθεί να ανεβάζει τον πύχη ακόμα περισσότερο και ακόμα περισσότερο και ακόμα περισσότερο. 部分的に有効に使いたいよね。これね。これから行きますね。おっとっとっとっと左だ左だ左だ左だ。そうなるとこれ。右だね。うわいかんこっちだ。これ。Κάτι πάρα πολύ σημαντικό είναι η ιεραρχία. Η ιεραρχία είναι ιερή εδώ. Τώρα όχι τόσο πολύ, θα πω παρακάτω πώς είναι τα πράγματα σήμερα, αλλά ακόμα και σήμερα έχει πολύ μεγάλη σημασία η ιεραρχία. Σε μια εταιρεία, ο αρχηγός, ας πούμε, CEO ή ο manager, το αφεντικό, ο ιδιοκτήτης, έχουν ένα κύρος και απαιτούν έναν
σεβασμό, το οποίο η ιεραρχία είναι τόσο πολύ εφάμιλη με τον πολιτισμό, που η ίδια η γλώσσα, η ίδια η γλώσσα το απαιτεί. Τα Ιαπωνικά, όταν μαθαίνεις, όπως μαθαίνουμε εμείς να μιλάμε ευγενικά στον πληθυντικό σε κάποιο μεγαλύτερό μας, η Ιαπωνική γλώσσα έχει ακόμα μεγαλύτερο λεξιλόγιο και ακόμα πιο πολύπλοκη γραμματική και πολύπλοκες λέξεις, οι οποίες χρησιμοποιούνται σύμφωνα με την ηλικία κάποιου, σύμφωνα με τη θέση κάποιου. Οπότε και σε μια εταιρεία οι υπάλληλοι που είναι σε κατώτερες θέσεις εργασίας πρέπει να συμπεριφέρονται με έναν αλφα τρόπο, ώστε να δείξουν τον σεβασμό τους ως προς τον ανώτερό τους. Keigo was really hard for me to get used to, but my boss was really nice to me. Είναι κάτι που μου είπε ένας μαθητής μου πριν λίγες μέρες σε σχέση με την ιεραρχία. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά εδώ στην Ιαπωνία η σφραγίδα που λέγεται και χάνκο είναι κάτι το οποίο είναι απαραίτητο εργαλείο για όλη τη γραφειοκρατία, για οτιδήποτε έχει σχέση με χαρτιά. Οπότε εδώ δεν έχουν τις υπογραφές που έχουμε εμείς στην Ελλάδα, έχουν τη σφραγίδα τους. Και σύμφωνα με την θέση κάποιου, σύμφωνα με την ιδιότητά του, σύμφωνα με το όνομά του, σύμφωνα με την ηλικία του, σύμφωνα με το διαφορετικό χαρτί, διαφορετικό έγγραφο που πρέπει να υπογραφεί, υπάρχει και η αντίστοιχη σφραγίδα. Τέλος πάντων, οι σφραγίδες λοιπόν, όταν μπαίνει μια σφραγίδα, βάζει τη σφραγίδα του, ας πούμε, ο CEO, ο υπάλληλος που θα βάλει τη σφραγίδα του δίπλα στη σφραγίδα του CEO, πρέπει να τη βάλει λίγο προς να γέρνει, λίγο προς τα αριστερά, που συμβολίζει το ότι υποκλίνεται ως προς τον ανώτερό του. Αλλά να αναφέρω ότι αυτό ισχύει μόνο σε ορισμένες εταιρείες, όπως σε μεγάλες τράπεζες και σε συναλλαγές με πολύ μεγάλα χρηματικά ποσά. Δεν είναι κοινό σε όλες τις εταιρείες. Ομαδικότητα, σημασία στη λεπτομέρεια και η ιεραρχία. Είναι τρία χαρακτηριστικά τα οποία είναι πολύ έντονα εδώ και ίσως πράγματα που εμείς στις δυτικές χώρες να μην τα αντιλαμβανόμαστε με τον ίδιο τρόπο. Ιστορικά τώρα, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Ιαπωνία έπαθε μεγάλη ζημιά. Όπως ξέρετε, με τις δύο ατομικές βόμβες καταστράφηκαν πάρα πολλά. Καταστράφηκε σχεδόν όλη η χώρα. Οπότε η Ιαπωνία τότε αποφάσισε να μην ξαναπάρει μέρος σε κανέναν πόλεμο στο μέλλον και οτιδήποτε δαπάνες ως προς την άμυνα πήγανε ως προς την ανάπτυξη της βιομηχανίας. Οπότε οι Ιάπωνες αφοσιώθηκαν 100% στην ανάπτυξη της χώρας τους, από τη βιομηχανία των αυτοκινήτων, πλοίων, τρένων, σιδηροδρομικών γραμμών, η υποδομή της χώρας βασικά, γέφυρες, φράγματα, ουρανοξύστες στο Τόκιο, ένα σωρό κτίρια και την τεχνολογία. Έπεσαν με τα μούτρα στην ανάπτυξη της υποδομής της χώρας τους. Έγινε μέσα σε 30 χρόνια η δεύτερη παγκόσμια δύναμη. Μην με βρίσετε στα σχόλια, ξέρω ότι τώρα πια δεν είναι η δεύτερη παγκόσμια δύναμη. Μιλάω για τότε, μιλάω για τις δεκαετίες του 70 και 80. Όταν έγινε λοιπόν η δεύτερη παγκόσμια δύναμη, τις δεκαετίες του 70 και 80 και ως προς τα τέλη της δεκαετίας του 80, η Ιαπωνία ήταν σε εκπληκτική οικονομική κατάσταση. Αναπτυσσόταν η οικονομία της κατά 10% το χρόνο, αν δεν κάνω λάθος. Και μάλιστα υπάρχουν ιστορίες οι οποίες μου θυμίζουν πάρα πολύ το πώς αναπολούν οι δικοί μας οι γονείς την εποχή του παλιού καλού Πασόκ. Εδώ λέει ότι είχαν τα 10.000 τα γεν, που είναι περίπου 100 ευρώ σήμερα, τα είχαν έτσι. Πάρε ένα 10.000, έχω
έχω 10.000. Πάω στο ταξί και τους μπαίνανε στο ταξί γιατί φυσικά είχαν τα πολλά λεφτά, δεν θα παίρνανε το τρένο, μπαίνανε στο ταξί και λέω πάρε 10.000 πήγαινε με σπίτι. Yep, έτσι ήτανε τότε. Όλη αυτή η περίοδος, η χρυσή οικονομική περίοδος της Ιαπωνίας λεγόταν Bubble Economy. Κατά τη διάρκεια της Bubble Economy. Μετά τη Bubble Economy. Η φούσκα δηλαδή. Bubble Economy. Πολλοί αναπολούν την Bubble Economy ως τη χρυσή εποχή της οικονομίας, ως κάτι το οποίο έκανε πολλούς ανθρώπους πλούσιους. Αλλά από την άλλη, είναι και πάρα πολλοί εκείνοι ως την εποχή που την αναπολούν ως την πιο δύσκολη εποχή ever, γιατί τότε είναι που ξεκίνησαν, τότε είναι που βγήκαν στην επιφάνεια ιστορίες ανθρώπων που δουλεύανε μέχρι θανάτου. Had to wake up like 5 o'clock in the morning because I had to travel 2 hours from my home to that place and start from 7:30, and also I could go home with the last train, so means midnight. The senior was everything. They decide, not just only boss, but the older or came into the facility before me. I asked to that senior, and that senior said, oh, okay, we finished, but this teacher hasn't finished yet. Okay, so let's wait for her. Let's chat. Let's grab some potato chips. Talk. Εκείνη την εποχή οι εταιρείες είχαν την απέτηση από τους υπαλλήλους τους την απόλυτη αφοσίωση. Αφοσίωση για μια ζωή. Ήτανε χαρακτηριστική, ήτανε στάνταρ τότε κάποιος να αποφοιτήσει από το πανεπιστήμιο και να μπει σε μια εταιρεία και να δουλέψει εκεί μέχρι τη συνταξιοδότησή του. Used to be, they could trust company because company can keep you whole life. The employee had to die for the company. Και οι εταιρείες έδωσαν πολύ μεγάλη βάση στην ομαδικότητα των εργαζομένων τους. Και οι εργαζόμενοι εκείνες τις εποχές είχαν διάφορα προνόμια, τα οποία ενισχύαν την αίσθηση της ομαδικότητας. Και αυτό ήταν πολλά πάρτι, ταξίδια όλοι μαζί, διάφορες δραστηριότητες που βάζαν όλους μαζί τους εργαζομένους. Αν έχετε δει, είναι κάπως όπως το ράδιο τάισο, που είναι να κάνουν όλοι μαζί γυμναστική το πρωί. Τώρα, σήμερα ημέρα, δεν γίνεται και τόσο πολύ. Που και που σε κάποια πάρκα βλέπω ανθρώπους που έχουν πια βγει στη σύνταξη, αλλά τους άρεσε αυτή η δραστηριότητα και μαζεύονται όλοι μαζί και κάνουν αυτές τις ασκήσεις το πρωί. Εγώ το βρίσκω πολύ γλυκό. Υπάρχουν ακόμα κάποιες εταιρείες, κυρίως στην επαρχία ή σε μικρότερες πόλεις, που ακόμα κρατάν αυτές τις παραδόσεις και αυτές τις δραστηριότητες. When you go to work in the mornings or when you leave work, you have to, in a big voice, you have to say, おはようございます。 or when you leave work. Και τότε είναι που τότε είναι που δημιουργήθηκε και η λέξη καρόσι. Καρόσι σημαίνει βασικά θάνατος από την υπερβολική δουλειά. Και από τότε αρχίσαν και βγαίνουν στην επιφάνεια συνέχεια τέτοιες ιστορίες ανθρώπων οι οποίοι πάθανε είτε εγκεφαλικό είτε καρδιακή προσβολή, γιατί πραγματικά δουλεύανε ασταμάτητα. Αλλά είχαν και ως κίνητρο αυτό που σας είπα στην αρχή, το κονταβάρι, κουμακάι, την αφοσίωση στην εταιρεία τους και την επίτευξη της τελειότητας, που αυτό ήταν την απόλυτη ισχυρή οικονομία, τα απόλυτα τρελά κέρδη ή την απόλυτη τέλεια φήμη ως προς το καλό προϊόν. Japan and Japanese culture, society expects like the perfect service. The customer, expect that from the big company even, That's why we work hard. I'm super lucky still because the contract is not overwork usually. When I gotta finish the work and then I can go home, but the different contract, regular people are usually stay
company for few hours every single day without thinking. Just like, yeah, they educate themselves, that's normal. Παράλληλα υπήρχαν και οι εταιρείες οι οποίες εκμεταλλεύτηκαν όλη αυτή την νοοτροπία και με βάση το κέρδος και τα πολλά χρήματα εκμεταλλεύτηκε τους εργάτες τους ως τους ξεζούμισαν. Αυτές οι εταιρείες υπάρχουν ακόμα και σήμερα, λέγονται black companies και είναι εταιρείες που έχουν την πιο κακή φήμη ως προς το πώς αντιμετωπίζουν τους εργάτες τους. Όμως black companies είναι μόνο ένα ποσοστό, δεν είναι όλες οι εταιρείες έτσι. Και τον τελευταίο καιρό είναι πολύ εύκολο να πατήσεις Google και άμα ψάχνεις για δουλειά, ας πούμε, να πατήσεις στο Google Black Company και να σου βγάλει τη λίστα με όλες αυτές τις εταιρείες. Έχουν κάπως στιγματιστεί ως Black Companies γιατί έχουν διάφορα σκάνδαλα. Το γεγονός του ότι δεν πρόκειται να φύγουν από την εταιρεία, από τη δουλειά νωρίτερα, εάν δεν φύγει το αφεντικό, γιατί σέβονται την ιεραρχία, ή δεν πρόκειται να ζητήσουν διακοπές για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, για πάνω από μία εβδομάδα, γιατί δεν θέλουν να επιβαρύνουν τους συνεργάτες τους με τις δικές τους υποθέσεις, με τις δικές τους υποχρεώσεις, με τις δικές τους δουλειές. Δεν θα ζητήσουν την υπερορία τους, τα δουλεμένα τους, γιατί δουλεύουν ως προς το να καλυτερέψουν την εταιρεία τους ή δουλεύουν γιατί αγαπούν το μαγαζί ή σκέφτονται τι θα γίνει το μαγαζί αν εγώ σταματήσω να δουλεύω, τι θα γίνουν οι πελάτες αν εγώ σταματήσω να δουλεύω. Και αν νομίζετε ότι αυτά που σας λέω είναι υπερβολικά ή ότι μόνο λίγοι το κάνουν, πιστέψτε με, είναι η πλειοψηφία. Σκέφτονται με αυτόν τον τρόπο, σκέφτονται συλλογικά και όχι ατομικά. That's kind of a Japanese culture thing that I felt very sorry if I leave. What if other teacher are doing stuff? Ακόμα και για μένα είναι αρκετά περίεργο, δεν θέλω να πω τη λέξη περίεργο, αλλά είναι κάτι το οποίο ούτε εγώ μπορώ να αντιληφθώ. Οπότε οι μεγάλοι, εγώ τους βλέπω αυτές τις εταιρείες ως τέρατα. Αυτά τα τέρατα λοιπόν εκμεταλλεύονται το χαρακτηριστικό αυτού του ιαπωνικού πολιτισμού, οπότε οδηγούν ανθρώπους σε σημείο σοβαρών προβλημάτων υγείας. Αφού έσκασε η οικονομία μετά δεκαετίες 90, 2000, οι υποθέσεις Καρόση ακόμα και περισσότερο έβγαιναν στην επιφάνεια. Αλλά αυτό είναι προσωπική μου γνώμη. Η κυβέρνηση και γενικά οι μεγαλοεταιρείες, οι πολυεθνικές αργήσαν πάρα πολύ να πάρουν μέτρα. Γιατί, όπως σας είπα, το θεωρούσαν φυσιολογικό. Το θεωρούσαν έτσι είναι. Οι Ιάπωνες δουλεύουν, θυσιάζουν τη ζωή τους για κάποιο σκοπό. Πώς είναι τα πράγματα σήμερα? Αυτές οι νοοτροπίες που μοιράστηκα μαζί σας είναι ακόμα πολύ έντονες στα μυαλά των Ιαπώνων. Αλλά οι νεότερες γενιές έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Σύμφωνα με τον OECD, ο Οργανισμός Οικονομικής Συνεργασίας και Ανάπτυξης, το 2019 η Ιαπωνία δούλεψε πολύ λιγότερο από την Ελλάδα. Και γενικά τα τελευταία 4 με 5 χρόνια έχουν πάρθει πολύ αυστηρά μέτρα, όπως υποχρεωτικές διακοπές 10 ημέρες υποχρεωτικά. Βασικά οι εταιρείες είναι αναγκασμένες να το κάνουν αυτό, αλλά υπάρχουν ακόμα άνθρωποι οι οποίοι αρνούνται. Οι υπάλληλοι ίδιοι αρνούνται να πάρουν διακοπές. I started from 40 days annual leave, but normally most of case 20s cannot take. Yeah, of course I can take, but actually the maximum 2 weeks. Actually even 2 weeks we feel very long. It's too long actually. The 1 week is pretty much enough long.
Επίσης έχουν αυξηθεί οι εθνικές εορτές. Οι Ιάπωνες έχουν μια πολύ ενδιαφέρουσα εφευρετικότητα ως προς τις διακοπές. Υπάρχει η ημέρα των αθλημάτων, η ημέρα της μουσικής και όλα αυτά είναι εθνικές εορτές που συνήθως κολλάνε με το Σαββατοκύριακο. Οπότε πολλοί μπορούν να πάρουν τριήμερα Σαββατοκύριακα. Νομίζω φέτος είναι 16, μαζί με τα γενέθλια του Αυτοκράτορα, οι άνθρωποι μπορούν να πάρουν πολλά τριήμερα Σαββατοκύριακα μέσα στο χρόνο. Η υπερορία επίσης έχει μειωθεί κατά πολύ μετά από ένα μεγάλο σκάνδαλο μιας μεγάλης διαφημιστικής εταιρείας, της εταιρείας Dentsu, το 2015. Η κυβέρνηση πήρε πολύ αυστηρά μέτρα και εξανάγκασε εταιρείες σαν την Dentsu, που πιστεύω είναι στην κατηγορία Black Company, να σβήνουν τα φώτα στις 10 η ώρα το βράδυ για να αναγκάσουν τους υπαλλήλους να φεύγουν από τα γραφεία. Το αστείο είναι όμως ότι υπήρχαν πολλοί που διαμαρτυρήθηκαν με αυτή την απόφαση, διότι θέλαν να κάτσουν και να δουλέψουν κι άλλο. Επίσης, οι νεότερες γενιές αρνούνται να δουλέψουν, να κάνουν υπερορία. 20 years ago, even if you don't like it, you had to drink with your boss. Yeah, but I think recently 20s, like early 20s, they just refused it. I heard it. No, I don't want to go. Ο κορονοϊός και η πανδημία έχει βοηθήσει πάρα πολύ και έχει αλλάξει πάρα πολύ τον τρόπο που σκέφτονται οι νεότεροι. Πολλοί από τους μαθητές μου συνειδητοποίησαν το πόσο σημαντικό είναι να περνάς χρόνο με την οικογένειά σου τώρα με την πανδημία. Οπότε έχουν αλλάξει επίσης και τον τρόπο σκέψης όσον αφορά το πόσο σημαντική είναι η δουλειά σε σχέση με την οικογένεια. Σιγά σιγά οι νοοτροπίες αλλάζουν και τα μυαλά ανοίγουν, ας το πούμε έτσι. Οι περισσότεροι δεν δέχονται να είναι πια πιόνια ή μαριονέτες μεγάλων εταιριών. Και επίσης οι εταιρείες το πήραν πρέφα και έχουν αλλάξει και εκείνες τα συστήματά τους. Έχει επίσης, πολλές εταιρείες έχουν αλλάξει στο σύστημα flexible, που είναι να δουλεύεις όποτε θες, ό,τι ώρα θες. Why I would like to see different, I guess, less drinking parties outside of work, also less overtime. But right now I think Japan's already on that track and a lot of the big companies are starting to change. Επίσης διάβασα ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον άρθρο, το οποίο λέει ότι η Ιαπωνία το αντιμετώπισε πρώτη το θέμα καρόσι, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο απασχολεί μόνο την Ιαπωνία. Ο Οργανισμός Παγκόσμιας Υγείας ανακοίνωσε ότι κοντά 750.000 άνθρωποι παγκοσμίως το χρόνο πεθαίνουν από την υπερβολική δουλειά και άνθρωποι που δουλεύουν πάνω από 55 ώρες την εβδομάδα. Οπότε δεν είναι, στην Ιαπωνία υπάρχει το πρόβλημα, αλλά δεν είναι μόνο της Ιαπωνίας αυτό το πρόβλημα. Και όπως είδατε, στην Ελλάδα οι Έλληνες δουλεύουν πολύ περισσότερο τα τελευταία χρόνια από ότι οι άνθρωποι εδώ στην Ιαπωνία. Οπότε να προσέχετε. Από προσωπική εμπειρία, εγώ προσωπικά δουλεύω όσο θέλω. Θέλω να πω ότι η εταιρεία μου είναι ιαπωνική, υπάρχουν πολλά στοιχεία και πολλές νοοτροπίες που όπως τις περιέγραψα, αλλά δεν έχουν την απέτηση οι δάσκαλοι της εταιρείας που είναι από ξένες χώρες να μπουν σε αυτό το λούκι, σε αυτή την νοοτροπία. Το έχουν μόνο με τους Ιάπωνες υπαλλήλους τους. Η αλήθεια είναι ότι δουλεύω πολύ περισσότερο από ό,τι δούλευα στο Λονδίνο, αλλά μ' αρέσει. Το κάνω με ευχαρίστηση και το κάνω με πολύ χαρά, γιατί μου αρέσει η δουλειά μου. Όσον αφορά τον Τακέσι, ο Τακέσι για πολλά χρόνια δούλευε σε μία από αυτές τις black companies που ανέφερα. Έφτασε σε σημείο να έχει και
σωματικά και ψυχολογικά προβλήματα υγείας. Έπαθε μεγάλο πρόβλημα, αλλά και εκείνος το παραδέχεται ότι ναι, μεν δούλευε σε μια black company, αλλά αυτοβούλος μόνος του, γιατί έχει και εκείνος το δικό του level κονταβάρι να τα κάνει όλα τέλεια. Οπότε κατά κάποιο τρόπο ρίχνει και το φταίξιμο και στον εαυτό του. Κανονικά δεν θα έπρεπε, αλλά τέλος πάντων καταλαβαίνει ότι είναι και μέρος αυτής της νοοτροπίας και ότι δεν είναι μόνο η εταιρεία. Η εταιρεία εκμεταλλεύεται αυτές τις νοοτροπίες, αλλά αν δεν αλλάξουν λίγο οι νοοτροπίες, όσο και να αλλάζει το σύστημα, η εξέλιξη θα είναι πολύ πολύ αργή. If the law has changed, the mind of people is not changed. It will not be changed. Right? Law is law. The important thing is the thoughts or idea or policy of workers. Τώρα ο Τακέσι δουλεύει σε μια μικρότερη εταιρεία, είναι πολύ χαλαρά τα πράγματα, μπορεί να πάρει ρεπό, έξτρα ρεπό όποτε θέλει, είναι πολύ flexible το ωράριό του και μπορεί και παίρνει και διακοπές, έτσι ώστε μπορούμε να ταξιδεύουμε και μπορούμε και να ταξιδεύουμε. Στην προηγούμενη εταιρεία που δούλευε ήταν ανήκουστο να πάρει πάνω από 5 μέρες διακοπές. Oh yes. Ολοκληρώνοντας αυτό που το δικό μου το συμπέρασμα από τα 5 χρόνια που ζω εδώ είναι ότι σίγουρα δεν είναι όλα ρόδινα, υπάρχει μια πολύ σκοτεινή πλευρά στην κοινωνία της Ιαπωνίας, αλλά αυτή η σκοτεινή πλευρά πιστεύω είναι πολύ πιο μικρή από τη φωτεινή πλευρά. Το ίδιο ισχύει και στην Ελλάδα. Απλά να πω, ο κόσμος, τα media, δεν ξέρω, έχουμε μία τάση να συγκεντρωνόμαστε πάρα πολύ πάνω σε αυτό το οποίο είναι το αρνητικό. Και το λέω αυτό ότι συγκεντρωνόμαστε όχι για να το φτιάξουμε, όχι γιατί θέλουμε να το αλλάξουμε, αλλά απλά για να το σχολιάσουμε. Και έτσι αυξάνονται και τα στερεότυπα. Μπορούμε να δανειστούμε πάρα πολλά εμείς στις δυτικές χώρες, να γίνουμε λίγο λιγότερο εγωιστές, λίγο λιγότερο παρτάκιδες. Και από την άλλη η Ιαπωνία μπορεί να δανειστεί πολλά στοιχεία από τον δικό μας τρόπο σκέψης. Να είναι λίγο πιο αυτόνομοι, κυρίως να ζητάνε αυτό που θέλουν. Να μην φοβούνται να ζητάνε αυτό που θέλουν, ιδιαίτερως αν είναι δίκαιο. Αυτό είναι το δικό μου μικρό σχολιάκι που... Τι γνώμη έχετε? Πείτε μου στα σχόλια. Αυτά! Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Greg Lam που μου έδωσε την άδεια να χρησιμοποιήσω αποσπάσματα από τις συνεντεύξεις του. Ξαναλέω, το link είναι στην περιγραφή του βίντεο. Αν θέλετε να δείτε το βίντεο ολόκληρο, το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου αν θέλετε να μάθετε και άλλα πράγματα για την Ιαπωνία. Εάν το βρήκατε ενδιαφέρον, κάντε like. Ένα like δεν βλάπτει. Κάντε εγγραφή, το είπαμε αυτό. Μπορείτε να με βρείτε και στο Facebook και στο Instagram ως Eleni in Japan. Και αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι συγγνώμη για την καθυστέρηση. Να περνάτε καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Yo!